Μιας παρατηρήσεις, Κύριε, της υποστήσετε, ότι παράσυν ο ηλασμός εστιν, ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πόθος, της Αποστολής ελεγένεν, αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα και παραδοθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς γεγράφτε περί αυτού, δε φταίουν και εμείς και καθαρμένες διανοίες, συμπορευθόμεν αυτό και συσταυρωθόμεν και νεκρωθόμεν δι' αυτόν εις του βίου ειδώνες, ήνα και συζήσομεν αυτόν και ακούσομεν πόντος αυτού που καίτη εις την επίγειον Ιερουσαλήμ διακόπαθην, αλλά αναβαίνω προς τον Πατέρα μου και Πατέρα ημών και Θεόν μου και Θεόν ημών, και συνάνυψω ημάς εις την Ιερουσαλήμ εν τη βασιλεία των ουρανών. Ένε και το όνοματός σου υπέμεινα σε Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου εις των λόγων σου, ύπησεν η ψυχή μου επί των Κυρίων. Φτάσαντες πίστην το σωτηρίαν πόθος Χριστού του Θεού, την όφατον αυτού μακροθυμίαν δοξάσομεν. Όπως τι αυτού εσπλαχνία συνεγείρει και ημάς νεκροθέντας τη αμαρτία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Από φυλακής πνοίας μέχρι νικός, από φυλακής πνοίας ελπίσω το Ισραήλ επί των Κυρίων. Κύριε, ερχόμενος προς το πάθος τους ιδίους στηρίζων μαθήτας έλεγες, κατηδίαν παραλαβών αυτούς. Ως των ρήματων μου αμνημονητεών παλαιοί ημίν, ότι προφήτην πάντα ούγε γράπτε ημί εν Ιερουσαλήμ.
ιδούγαρ παραδίδομαι, αματολών χερσίνεμπε κλίνε. Ή και σταυρό με προσπήξαντες, ταύτην παραδόντες, ευδελιγμένον λογιούνται ως νεκρόν. Όμως θαρσείτε τρίμερας γαρ εγείρωμε εις αγαλίας ειν πίστον και ζωήν την αιώνιον. Ότι παρά το Κύριο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λύτρωσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Κύριε, προς το μυστήριον το απόρριτον της εις οικονομίας, ουκ εξαρκούσα ή τον εξεβεθέουν μήτηρ, ή τίτος η προσκέλου βασιλείας, τιμήν της εαυτής δωρήσαστε τέκνης, αλλά αντί ταύτης ποτήριον θανάτου, επιγγείλω πίν της φίλης σου. Ο ποτήριον προτούτων πίν αυτός έλεγες, αμαρτημάτων καθαρτήριον. Διός είδαμεν η σωτηρία των ψυχών ημών δόξασι. Πνείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί. Κύριε, τα τελεότα τα φρόνην, τους οικείους παιδεύων μαθήτας, οι ομοίους δε τις έθνες συνέλεγες, εις το κατάρχην των ελαχιστότερων. Ούτω γαρέστε ημίν της εμείς μαθήτες, ότι πτωχός θέλων υπάρχω. Ο πρώτος ουν ημών εις το πόντον διάκονος, ο δε άρχον ως ο αρχομένος, ο προκριθής δε ως ο έσχατος, και γαρελίληθα αυτός το πτωχεύσαντι καδάμ διακονήσε, και λυτραντούνε αντί πολλών την ψυχήν των γόντων μη
ότι κρατώθη τέλος αυτεφημάς και αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα. Εις ξηρανθήσεις ψυχής δια την ακαρπίαν, το επιτιμίον φοβηθέντες αδελφοί, καρπούς αξίους της μετανοίας, προσάξομεν Χριστόν το παρέχοντι ημίν το μεγαλέρεος. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δευτέραν έβαν την Αιγυπτίαν, ευρών ανθράκων διαρρημάτων, εσπευδεκολακίες υποσκελίσε τον Ιωσήφ. Αλλά αυτός καταλοιπών